Καταρχάς, η προσπάθεια που είχε γίνει ήταν πολύ καλή. Εντάξει, ίσως υπήρξαν κάποια κενά από εκεί και πέρα και δεν ολοκληρώθηκε. Άρα ο στόχος είναι και η ενημέρωση σημερινή να δούμε, να το πιάσουμε το κομμάτι από εκεί που είχε μείνει για να το προχωρήσουμε ένα βήμα παραπέρα και φυσικά να δούμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα σοβαρά προβλήματα και των ασθενειών, αλλά φυσικά και τα προβλήματα του υλικού που είχαμε ήδη αναφερθεί και στην προηγούμενη συνάντηση. Πώς μπορεί να γίνει αυτό, δεδομένου ότι μιλάμε για δραματική μείωση της παραγωγής? Ναι, υπάρχουν, ανάλογα με τις ασθένειες, την κάθε ασθένεια υπάρχουν κάποια μέτρα που θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Κοιτάξτε, αυτό συμβαίνει όταν υπάρχουν κάποια έργα. Είχε γίνει πολύ καλή δουλειά και σε αυτό το κομμάτι και στο να ξεκινήσουμε με το γενετικό υλικό. Απλά πρέπει να το πιάσουμε από εδώ και πέρα, να πάμε ένα βήμα παραπέρα, να ξεκινήσουμε και με καινούργιο υλικό που θα είναι διαθέσιμο, υγιές, και να πάρουμε και όλα τα μέτρα ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Αυτό το υλικό, αν φυτευτεί σε μολυσμένο χώμα όμως, πάλι από το μηδέν θα γυρίσετε? Θα το δούμε, ναι. Υπάρχει πρόβλημα το ότι υπάρχουν οι ασθένειες, εντάξει, αλλά παίζουν ρόλο και τα μέτρα τα οποία δεν εφαρμοστήκαν πιθανόν σωστά κατά την προηγούμενη εγκατάσταση, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί έντονο πρόβλημα με τις ασθένειες. Δυστυχώς είναι δασικές περιοχές, υπάρχουν πάρα πολλές ασθένειες, όχι μόνο αυτές, υπάρχουν πάρα πολλές ασθένειες ήδη εγκατεστημένες εκεί και θέλει φυσικά μια ιδιαίτερη μεταχείριση για να είναι πιο επιτυχής η εγκατάσταση.